όφιλα αυτό το ντοκιμαντέρ για την ίσο Ρο στη Δέσποινα Αχλαδιώτη, την ηρωική κυρά της Ρο, που κάθε μέρα για 40 ολόκληρα χρόνια ύψωνε την ελληνική σημαία στη μικρή αυτή νησίδα. Πριν ξεκινήσω το αφιέρωμά μου στη Δέσποινα Αχλαδιώτη και στο πανέμορφο νησάκι της Ρο, θα εξετάσω αρχικά την περίπτωση της βραχονησίδας Ζουράφα της Σαμοθράκης, για την οποία οι Τούρκοι τελευταία προβάλλουν θρασίτατα τις αξιώσεις τους. Όσον αφορά λοιπόν τη Ζουράφα, τη βραχονησίδα, η οποία βρίσκεται 11 περίπου χιλιόμετρα ανατολικά της Σαμοθράκης, ξέρετε γιατί μιλάμε? Για την πιο μικρή νησίδα του Αιγαίου, με διάμετρο 7-8 μέτρα, ούτε που φαίνεται σε κανένα χάρτη λόγω των μικρών διαστάσεών της, και μόνο στο Google Earth μπορεί κάποιος να δει μια θολή εικόνα του μικροσκοπικού αυτού βράχου. Συνεπώς, τι θέλει ακριβώς η Τουρκία? Γιατί προβάλλει τελευταία αξιώσεις για τη συγκεκριμένη περιοχή? Μα φυσικά γιατί στην περιοχή ακριβώς της Ζουράφας εκλείεται επιφανειακά πετρέλαιο, και γι' αυτό τη λένε και λαδόξερα ή λαδοξέρα. Όχι ξέρα με λάδι ελιάς, αλλά με λάδια πετρελαίου. Η Ζουράφα λοιπόν υπολόγισα ότι απέχει 7 χιλιόμετρα από τα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Είναι δηλαδή πολύ πιο μέσα από τα σύνορα. Άρα και να θέλει ο Τούρκος να την γκριζάρει, αυτή δεν γκριζάρεται με τίποτα. Μυρίστηκε λοιπόν ο Τούρκος την οσμή του πετρελαίου στη Ζουράφα και τη διεκδικεί. Και τι κάνει η ελληνική κυβέρνηση? Σφυρίζει αδιάφορα ως συνήθως. Εξηγώ λοιπόν τη φωτογραφία. Βλέπουμε ότι στην περιοχή της Ζουράφας τα σύνορα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας είναι 18 χιλιόμετρα εκατέρωθεν. Η Ζουράφα δηλαδή, η οποία βρίσκεται 11 περίπου χιλιόμετρα μετά τη Σαμοθράκη, είναι 7 χιλιόμετρα μέσα στα ελληνικά σύνορα. Συνεπώς, τι θέλει ο Τούρκος και αμφισβητεί την ελληνικότητα της Ζουράφας? Και άλλο ένα παράδειγμα στο στενό Χίου Τσεσμέ. Εκεί λοιπόν υπάρχουν δύο μικρές βραχονησίδες ακατοίκητες, η Μπογιάζ η μεγαλύτερη και η Σουγκουκάγια η μικρότερη. Η απόσταση μεταξύ των ακτών της Χίου και του Τσεσμέ είναι 7.200 μέτρα. Συνεπώς, η μέση απόσταση των συνόρων Ελλάδας-Τουρκίας στην περιοχή είναι 3.600. Το μικρό ακατοίκητο νησάκι Σουγκουκάγια για 200-300 μέτρα ανήκει οριακά στην Τουρκία, και εμείς ούτε το διεκδικούμε ούτε το γκριζάρουμε όπως κάνουν οι Τούρκοι. Ας πάμε λοιπόν στο νησάκι που μας ενδιαφέρει, την ίσο Ρο. Επειδή με το Google Earth έχω μία ψύχωση και λόγω επιστημονικής ειδικότητας σαν τοπογράφος μηχανικός, ψάχνω σχεδόν τα πάντα. Πριν λοιπόν κάποια χρόνια, περί το 2009 αν θυμάμαι καλά, είχα παρατηρήσει ότι στην ίσο Ρο, το νησάκι της αείμνηστης μεγάλης πατριώτισσας Δέσποινας Αχλαδιώτη, υπήρχε στο έδαφος η ελληνική σημαία, και μάλιστα από δυτικά της μπορούσα να διακρίνω και το περίγραμμα της Κρήτης. Περί το 2019 που το θυμήθηκα ξανά μετά από κάποια χρόνια, είπα να ξαναδώ την περήφανη ελληνική σημαία. Στο σημείο στο οποίο στην προηγούμενη φωτογραφία είχα τοποθετήσει την πράσινη καρφίτσα, βλέπουμε ότι από την αρχική μου εξέταση του 2009 υπήρχε ελληνική σημαία. Ακριβώς από κάτω έγραφε Κρήτη με την ημερομηνία μάλλον που κατασκευάστηκε η σημαία, και λίγο πιο κάτω το περίγραμμα της νήσου Κρήτης. Αυτά λοιπόν είχα παρατηρήσει το 2009 επάνω στο ξέφωτο στο νησάκι της Ρο, και ήμουνα κυριολεκτικά κατενθουσιασμένος με το θέαμα. Γυρίζοντας λοιπόν το Google Earth στην τελευταία ημερομηνία όπου έγινε η ενημέρωση των αεροφωτογραφιών, δηλαδή
Το Νοέμβριο του 2022 παρατήρησα ότι στην περιοχή όπου πριν υπήρχε η ελληνική σημαία εξαφανισμένη και η Κρήτη, και στη θέση της ένα τετράγωνο που υποδηλώνει ελικοδρόμιο. Πού πήγε η ελληνική σημαία? Εξαφανίστηκε. Άρχισα λοιπόν να ψάχνω στις ιστορικές φωτογραφίες του Google, δηλαδή στις προηγούμενες αεροφωτογραφίες, και διαπίστωσα ότι το 2011 ξεκίνησε η κατασκευή του ελικοδρομίου και ταυτόχρονα η αφαίρεση της ελληνικής σημαίας και της Κρήτης. Βλέπουμε ότι από το 2009 και το 2011, όπου ανακάλυψα αυτό που έχει συμβεί στην Ίσο Ρο, και στις επόμενες αεροφωτογραφίες του Google Earth κατά τα έτη 2013, 16, 19, 21 και 22, παραμένει το ελικοδρόμιο στη θέση του και η ελληνική σημαία εξαφανισμένη. Θα συνεχίσω όμως την ανάλυση μου για να δείτε τι βρώμικο παιχνίδι παίζει η Google με τις πλάτες της Τουρκίας εις βάρος της πατρίδας μας. Από πότε, ρε Τουρκαλάδες, είχατε τα νησιά που σήμερα διεκδικείτε στο Αιγαίο μας? Από την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας? Αυτή κατέρευσε τον 19ο και τον 20ο αιώνα και τα εδάφη που κατήχε περιήλθαν οριστικά με τη συνθήκη της Λοζάνης του 1923 στα κράτη που αρχικά ανήκαν. Σας χαρίσαμε την Ύβρο και την Τένεδο που μας πονάνε πάρα πολύ. Πήρατε προδοτικά τις Μύρνης μας, σφαγιάσατε τον Πόντο και εκδιώξατε τον ελληνισμό από την πόλη. Θέλετε και τα νησιά μας? Δεν υπάρχουν γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Το έχετε καταλάβει αυτό? Όλα τα νησιά και οι βραχονησίδες είναι ξεκάθαρο σε ποιον ανήκουν σύμφωνα με το δίκαιο της θάλασσας. Έχετε κι εσείς βραχονησίδες που εμείς ποτέ δεν διεκδικήσαμε ούτε γκριζάραμε. Να τις έχετε και να τις καμαρώνετε όπως και εμείς τις δικές μας. Τα θαλάσσια σύνορα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας είναι απόλυτα καθορισμένα και βρίσκονται στο μέσον της απόστασης μεταξύ των γειτονικών νησιών των δύο κρατών ή των νησιών μας και της υπηρετικής Τουρκίας. Αυτό ισχύει βάσει του διεθνούς δικαίου και δεν ανατρέπεται όσο και να θέλει ο Τούρκος. Ισχυρίζεται ο αγιογράφητος ότι υπάρχουν βραχονησίδες που δεν αναφέρονται στη συνθήκη της Λοζάνης, άρα ανήκουν de facto στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, που η Τουρκία θεωρητικά αποτελεί την ιστορική της συνέχεια. Πώς να υπάρχουν βρέα στοιχεία ότι όλες οι βραχονησίδες του Αιγαίου καταγεγραμμένες όταν η χάραξη του 1923 έγινε επί χάρτου? Δεν υπήρχαν τότε οι δορυφορικές εικόνες του Google Earth όπου φαίνεται και ο παραμικρότερος βράχος στη θάλασσα. Άρα τι κάνουμε σε κάθε περίπτωση, σεβόμενοι τους διεθνείς κανόνες και την αρχή της καλής γειτονίας? Πολιτισμένα και χωρίς απειλές πολέμου όπως κάνει η Τουρκία συστηματικά εναντίον της πατρίδας μας, καθόμαστε σε κοινό τραπέζι οι συνάδελφοι γεωδέτες από τα δύο κράτη και εφαρμόζουμε τον νόμο της ίσης απόστασης και ξεκαθαρίζουμε μια και καλή τι ισχύει. Ζήτημα μιας-δυο ημερών να λύσουμε τις όποιες αμφισβητήσεις υπάρχουν και να υπογράψουμε τα σύνορα οριστικά και αμετάκλητα. Αν βγαίνουν δικά σας τα νησάκια ή βραχονησίδες, χάρισμά σας. Όμως από ό,τι έλεγξα, όλα τα νησιά του Αιγαίου στην περιοχή των θαλασσίων κοινών συνόρων
Δεν υπάρχει ούτε ένα αμφισβητούμενο, ούτε ένα.